Η πρωτοχρονιά είναι η στιγμή που όλος ο κόσμος γιορτάζει την αλλαγή του χρόνου. Αλλά γνωρίζατε ότι δεν τη γιορτάζουν όλοι την ίδια μέρα? Οι περισσότεροι από εσάς φαντάζομαι πως όχι. Βλέπετε, εμείς οι άνθρωποι του δυτικού κόσμου πολλές φορές πιστεύουμε ότι τα πάντα σε όλο τον πλανήτη περιστρέφονται γύρω από εμάς, τις δικές μας συνήθειες και τις δικές μας παραδόσεις. Στο σημερινό βίντεο θα ανακαλύψουμε πόσες διαφορετικές πρωτοχρονιές υπάρχουν στον πλανήτη μας, από το Κινέζικο νέο έτος μέχρι τη Ροζ Χασανά και το Ιρανικό Νορούζ. Ελάτε να δούμε πώς, αλλά και πότε, διαφορετικοί λαοί και πολιτισμοί υποδέχονται τον καινούριο χρόνο. Δεν μπορώ να ξεκινήσω το βίντεο και να μην ευλογήσω τα γένια μας, οπότε πρώτη και καλύτερη θα δούμε τη δική μας πρωτοχρονιά. Η Γρηγοριανή πρωτοχρονιά, που γιορτάζεται την 1η Ιανουαρίου, αποτελεί μέρος του Γρηγοριανού ημερολογίου, το οποίο εισήχθη από τον Πάπα Γρηγόριο το 13ο το 1582. Το ημερολόγιο αυτό δημιουργήθηκε ως αναθεώρηση του Ιουλιανού ημερολογίου, το οποίο παρουσίαζε μικρή απόκλιση σε σχέση με το ηλιακό έτος, με αποτέλεσμα να μετατοπίζονται σταδιακά οι ημερομηνίες των σημαντικότερων εορτών όπως είναι το Πάσχα. Η 1η Ιανουαρίου καθιερώθηκε ως πρωτοχρονιά για να συνδέεται όμως και με την εορτή της περιτομής του Ιησού, ο οποίος εφόσον γεννήθηκε στην Ιουδαία και σύμφωνα με το Μωσαϊκό νόμο έπρεπε να περιτομηθεί. Η πρακτική αυτή αναφέρεται στη βίβλο στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο 2:21. Αυτό το γεγονός υπολογίζεται ότι συνέβη 8 ημέρες μετά τη γέννησή του, που ήταν στις 25 Δεκεμβρίου. Η επιλογή αυτή, ωστόσο, είχε και πρακτική σημασία, καθώς ενοποίησε τις ημερολογιακές παραδόσεις των ευρωπαϊκών χωρών, που μέχρι τότε είχαν διαφορετικές ημερομηνίες έναρξης του έτους. Έτσι, σήμερα είναι το κυρίαρχο ημερολόγιο που χρησιμοποιείται διεθνώς. Όπως καταλαβαίνετε, πέρα από θρησκευτικές παραδόσεις, υπάρχει και μια πρακτική ανάγκη, τουλάχιστον ημερολογιακά, να έχουμε όλοι μας μια κοινή συγχρονικότητα. Η Κινέζικη πρωτοχρονιά, γνωστή και ως νέο Κινέζικο Ελληνιακό έτος, είναι η σημαντικότερη παραδοσιακή γιορτή στην Κίνα, αλλά και σε άλλες ασιατικές χώρες. Η ημερομηνία της αλλάζει κάθε χρόνο, καθώς βασίζεται στο σεληνιακό ημερολόγιο και πέφτει κάπου μεταξύ 21 Ιανουαρίου και 20 Φεβρουαρίου. Δεν μου φαίνονται και πολύ σταθεροί τύποι αυτοί οι Ασιάτες. Η γιορτή τους σηματοδοτεί την έναρξη της Άνοιξης και είναι γνωστή ως γιορτή της Άνοιξης. Κάθε έτος σχετίζεται με ένα από τα 12 ζώδια του Κινέζικου ζωδιακού κύκλου και ένα στοιχείο: ξύλο, φωτιά, γη, μέταλλο ή νερό, που επηρεάζει και το χαρακτήρα της χρονιάς. Πριν από την πρωτοχρονιά τους, καθαρίζουν τα πάντα σαν μανιακοί, προκειμένου να απομακρυνθεί η κακή τύχη του παρελθόντος έτους. Όλος ο τόπος κοκκινίζει κυριολεκτικά, καθώς οι στολισμοί έχουν αυτό το χρώμα, γιατί θεωρείται το χρώμα της καλής τύχης. Ένα από τα πιο σημαντικά δώρα που προσφέρουν είναι χρήματα στα μικρά παιδιά και μαντέψτε που μέσα σε κόκκινους φακέλους. Τρώνε παραδοσιακά εδέσματα όπως dumpling, ψάρια και γλυκά. Οι Κινέζοι δείχνουν να μην χορταίνουν τη γιορτή της πρωτοχρονιάς, καθώς διαρκεί 15 μέρες και ολοκληρώνεται με το φεστιβάλ των φαναριών. Την τιμητική του έχει ο πασίγνωστος χορός του Δράκου, όπου εκεί απελευθερώνονται χιλιάδες πυροτεχνήματα προκειμένου να διώξουν τα κακά πνεύματα, αλλά και να φωτίσουν τον ουρανό, ώστε να φέρουν καλή τύχη στους ανθρώπους. Χρειάζεται πολύς καιρός για να ολοκληρωθούν οι εορτασμοί της πρωτοχρονιάς στην Ινδία. Σε κάποιες περιοχές γίνεται το Μάρτιο ή τον Απρίλιο και σε άλλες τον Οκτώβριο ή τον Νοέμβριο. Αυτό συμβαίνει γιατί εξαρτάται από τις τοπικές παραδόσεις, τα έθιμα, τα ημερολόγια, τα οποία είναι συνήθως βασισμένα είτε στο σεληνιακό είτε στο ηλιακό ημερολόγιο. Παρ' όλα αυτά, γενικά σε όλη τη χώρα μπορούμε να πούμε ότι εκείνη την περίοδο τα σπίτια καθαρίζονται σχολαστικά και στολίζονται με ραγκόλι, που δεν είναι τίποτε άλλο παρά χρωματιστά σχέδια που ζωγραφίζονται στο πάτωμα του σπιτιού.
Οι Ινδουιστές, που είναι και η κύρια θρησκεία, τιμούν τους θεούς τους όπως το Βίσνου και τη Λάξμη, προσφέροντας καρπούς και λουλούδια. Οι οικογένειες συγκεντρώνονται για να απολαύσουν παραδοσιακά φαγητά και γλυκά. Η Ινδουιστική Πρωτοχρονιά είναι μια γιορτή αφιερωμένη στη φύση, την οικογένεια και την ευημερία. Αντιπροσωπεύει την αναγέννηση, την ευγνωμοσύνη για τη συγκομιδή και την ελπίδα για το μέλλον, ενώ ενώνει τις διαφορετικές κοινότητες της Ινδίας μέσα από την πλούσια πολιτιστική τους παράδοση. Η Ισλαμική Πρωτοχρονιά, γνωστή και ως Χιτζρί, που σημαίνει νέο έτος, σηματοδοτεί την αρχή του Ισλαμικού Σεληνιακού ημερολογίου. Βασίζεται στη μετανάστευση του προφήτη Μωάμεθ από τη Μέκα στη Μεδίνα το 622 μετά Χριστόν, γεγονός που ορίζει την πρώτη χρονιά του Ισλαμικού ημερολογίου. Η ημερομηνία της αλλάζει κάθε χρόνο στο Γρηγοριανό ημερολόγιο, καθώς το Ισλαμικό έτος είναι 10 με 12 μέρες μικρότερο. Οι εορτασμοί δεν έχουν και πολύ φασαρία, θα λέγαμε, καθώς είναι συνήθως λιτοί και πνευματικοί. Οι μουσουλμάνοι εκείνη την ημέρα στοχάζονται την ιστορία του Ισλάμ, προσεύχονται και μερικές φορές συμμετέχουν σε φιλανθρωπικές πράξεις. Η Ισλαμική Πρωτοχρονιά είναι ιδιαίτερα σημαντική για τους μουσουλμάνους, καθώς το βλέπουν ως μια ευκαιρία για ανανέωση της πίστης και προσήλωση στις αρχές του Ισλάμ. Η Ιουλιανή Πρωτοχρονιά βασίζεται στο Ιουλιανό ημερολόγιο που εισήγαγε ο Ιούλιος Καίσαρας το 45 π.Χ. Ήταν ένα ηλιακό ημερολόγιο σχεδιασμένο να αντικαταστήσει το σεληνιακό ρωμαϊκό σύστημα, το οποίο προκαλούσε σύγχυση στις ημερομηνίες. Η Πρωτοχρονιά γιορταζόταν την 1η Ιανουαρίου, ημέρα αφιερωμένη στο ρωμαϊκό θεό Ιαννό, το θεό των αρχών και των μεταβάσεων. Το Ιουλιανό ημερολόγιο είχε μεγαλύτερη ακρίβεια, αλλά παρουσίαζε μια μικρή απόκλιση 11 λεπτά το χρόνο που σταδιακά μετατόπιζε τις ημερομηνίες των εποχών. Αυτή η απόκλιση οδήγησε τελικά στη δημιουργία του Γρηγοριανού ημερολογίου το 1582. Το Ιουλιανό ημερολόγιο ήταν αυτό που χρησιμοποιούσε η Εκκλησία για αιώνες από την εποχή της υιοθέτησης του 4ου αιώνα μετά Χριστόν. Η αλλαγή στο Γρηγοριανό ημερολόγιο το 1582 θεωρήθηκε από πολλές ορθόδοξες εκκλησίες ως παρέμβαση από τη Δυτική Εκκλησία και τον Πάπα. Για να διατηρήσουν την αυτονομία και τη συνέπεια με την αρχαία παράδοση, προτίμησαν να μείνουν στο παλαιό ημερολόγιο. Σήμερα, η Ιουλιανή Πρωτοχρονιά γιορτάζεται στις 14 Ιανουαρίου από ορισμένες ορθόδοξες εκκλησίες και κοινότητες που εξακολουθούν να ακολουθούν το παλιό ημερολόγιο, όπως η Ρωσία και η Σερβία, και είναι γνωστή ως η Παλαιά Πρωτοχρονιά, ενώ σίγουρα αποτελεί μια όμορφη σύνδεση με την παράδοση και την ιστορία. Η Ιρανική Πρωτοχρονιά, γνωστή ως Νορούζ, είναι μία από τις πιο αρχαίες και σημαντικές γιορτές του Ιράν και άλλων περιοχών της Κεντρικής Ασίας, που γιορτάζεται την 20η ή την 21η Μαρτίου κατά την Εαερινή Εσημερία. Το Νορούζ έχει ρίζες σε αρχαία περσικά έθιμα και συνδέεται με τη θρησκεία των Ζωροαστρών, καθώς οι Ιρανοί δεν ήταν από την αρχή μουσουλμάνοι. Σήμερα το Νορούζ γιορτάζεται από πολλούς διαφορετικούς πολιτισμούς και θρησκείες, που θα τους δούμε πιο κάτω. Το Νορούζ συνδέεται με την έννοια της ανανέωσης και της καθαριότητας. Παραδοσιακά οι Ιρανοί καθαρίζουν τα σπίτια τους πριν την Πρωτοχρονιά για να απομακρύνουν την κακή τύχη και να υποδεχτούν την ευμερία και τη χαρά της νέας χρονιάς. Ένα από τα πιο διάσημα έθιμα του Νορούζ είναι το τραπέζι Χαφτ Σεέν, το οποίο περιλαμβάνει 7 αντικείμενα που πρέπει να αρχίζουν με το γράμμα Σ στα περσικά, καθένα με το δικό του ασφαλώς συμβολισμό. Σάμπζ, σιτάρι, που συμβολίζει την αναγέννηση. Σερκέ, ξύδι, που συμβολίζει την υπομονή. Σαχίρ, αλκοολούχο ποτό, που συμβολίζει τη γεύση της ζωής. Σαμπούμ, ψάρι, συμβολίζει τη ζωή αλλά και την ευημερία. Σαταχάμπα, ένα χαρτί με ευχές που συμβολίζει την τύχη. Σταρκού, γλυκά, που συμβολίζουν τη γλύκα της ευτυχίας.
σίδι, σαπούνι ή λάδι, για να συμβολίζουν τον καθαρισμό. Σε μια τόσο μεγάλη γιορτή θα μπορούσαν να λείπουν άραγε οι χαρές και τα πανηγύρια? Με τίποτα. Οι άνθρωποι ντύνονται με παραδοσιακές ενδυμασίες και γιορτάζουν με μουσική, χορούς και γλέντια, ενώ στην Περσία και σε άλλες περιοχές η γιορτή διαρκεί 13 ημέρες, μέχρι την 13η ημέρα του Νορούζ, που είναι γνωστή ως Σιντ Σαχάρ και είναι αφιερωμένη στον καθαρισμό από τα κακά πνεύματα. Το Νορούζ δεν είναι απλώς μία πρωτοχρονιά. Αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές γιορτές στην περιοχή και αναγνωρίζεται από τον ΟΗΕ ως Διεθνής ημέρα γιορτής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Γιορτάζεται στο Ιράν, που είναι άλλωστε και η πατρίδα του, αλλά επίσης και στο Αφγανιστάν, το Αζερμπαϊτζάν, το Τατζικιστάν, το Τουρκμενιστάν, το Ουσμπεκιστάν, το Καζακστάν, το Κυργιστάν και τώρα κρατηθείτε, και στη Σερβία και στην Αλβανία. Καθώς δεν είναι λίγες οι παραδόσεις που τοποθετούν την αρχή του χρόνου με την εκκίνηση της Άνοιξης και όχι μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Η Εβραϊκή Πρωτοχρονιά είναι γνωστή ως Ροζ Χασανά. Είναι μία από τις σημαντικότερες γιορτές του εβραϊκού ημερολογίου. Σηματοδοτεί την αρχή του εβραϊκού έτους και την ημέρα δημιουργίας του κόσμου, σύμφωνα με την εβραϊκή παράδοση. Γιορτάζεται το φθινόπωρο και σηματοδοτεί την αρχή ενός νέου έτους, αλλά και την έναρξη των 10 ημερών περισυλλογής και μετάνοιας, που κορυφώνεται με την ημέρα του εξυλασμού, το Γιόμ Κιπούρ. Κατά τη διάρκεια του Ροζ Χασανά, οι οικογένειες συγκεντρώνονται για να προσευχηθούν, να ακούσουν τον ήχο του σοφάρ, που είναι κατασκευασμένο από κέρατο κρυαριού, και να απολαύσουν συμβολικά φαγητά όπως μήλα με μέλι, που εκφράζουν την ευχή για μια γλυκιά χρονιά. Ένα σημαντικό στοιχείο της Εβραϊκής Πρωτοχρονιάς είναι η έννοια της Τσεσούβα, δηλαδή της επιστροφής και της αυτοβελτίωσης. Το Ροζ Χασανά δεν είναι μόνο μια γιορτή για να γιορτάσουν, αλλά και μια ευκαιρία να αναλογιστούν τις πράξεις τους τον προηγούμενο χρόνο, να ζητήσουν συγχώρεση από το Θεό και από τους συνανθρώπους τους και να δεσμευτούν ειρήνη και μια καλύτερη πορεία στο μέλλον. Επίσης, είναι χαρακτηριστική η παράδοση του Τσασλίχ, μια τελετή όπου οι άνθρωποι πηγαίνουν σε ποτάμια ή θάλασσες και ρίχνουν ψίχουλα ή άλλους συμβολισμούς ως ένδειξη αποβολής των αμαρτιών τους. Η Βουδιστική Πρωτοχρονιά γιορτάζεται με διαφορετικούς τρόπους και ημερομηνίες ανάλογα με τη χώρα και την παράδοση. Στις περισσότερες χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας, όπως η Ταϊλάνδη, η Μιανμάρ, το Λάος και η Σρι Λάνκα, συμπίπτει με την Αερινή Ησημαρία και γιορτάζεται τον Απρίλιο. Είναι γνωστή με διαφορετικά ονόματα, όπως Σογκράν στην Ταϊλάνδη ή Πιαλά Μπαϊσάκε στη Σρι Λάνκα. Η γιορτή είναι μια ευκαιρία για ανανέωση και καθαρισμό, τόσο σωματικό όσο και πνευματικό. Οι άνθρωποι καθαρίζουν τα σπίτια τους, προσφέρουν φαγητό στους μοναχούς, πηγαίνουν στους ναούς για να προσευχηθούν και συμμετέχουν σε τελετουργίες όπως το πλύσιμο των αγαλμάτων του Βούδα με αρωματισμένο νερό. Ένα ξεχωριστό χαρακτηριστικό της πρωτοχρονιάς, ειδικά στην Ταϊλάνδη, είναι οι υδάτινες μάχες, όπου οι άνθρωποι ρίχνουν νερό ο ένας στον άλλον. Αυτό το έθιμο συμβολίζει την κάθαρση από το παλιό και την ευχή για ευημερία και δροσιά στη νέα χρονιά. Η Βουδιστική Πρωτοχρονιά είναι περισσότερο από μία εορταστική περίοδος. Είναι μια στιγμή πνευματικής περισυλλογής, ανανέωσης των σχέσεων και εναρμόνισης με το φυσικό και πνευματικό κόσμο. Η Πρωτοχρονιά στην Αιθιοπία, γνωστή ως Εγκούτας, γιορτάζεται στις 11 Σεπτεμβρίου ή στις 12 στα δίσεκτα έτη και σηματοδοτεί την αρχή του νέου έτους σύμφωνα με το Αιθιοπικό ημερολόγιο. Στην Αιθιοπία κάνουν λίγο διαφορετικά τα μαθηματικά, καθώς το ημερολόγιό τους έχει 13 μήνες, δηλαδή 12 μήνες των 30 ημερών και ένα μήνα με 5 ή 6 ημέρες. Γι' αυτό και το νέο έτος, αν και κυρίως χριστιανοί Ορθόδοξοι, το γιορτάζουν διαφορετικά από το Γρηγοριανό ημερολόγιο. Το Εγκούτας είναι μια γιορτή γεμάτη πολιτισμό και παράδοση.
Ο εορτασμός συμπίπτει με το τέλος της περίοδου των βροχών και την αρχή της ανθοφορίας σε όλη τη χώρα. Τα χωράφια γεμίζουν με κίτρινες μαργαρίτες, οι οποίες είναι σύμβολο ελπίδας και αναγέννησης. Τα παιδιά συνηθίζουν να φτιάχνουν μπουκέτα με λουλούδια και να τα χαρίζουν στους συγγενείς τους, ενώ τραγουδούν παραδοσιακά τραγούδια. Οι οικογένειες μαζεύονται για ένα μεγάλο γεύμα, όπου περιλαμβάνει τοπικά εδέσματα όπως ιντζέρα και στιφάδο. Πολλοί Αιθίωπες επισκέπτονται την εκκλησία για να προσευχηθούν και να ευχαριστήσουν τον Θεό για την ευλογία της νέας χρονιάς που έρχεται. Το Εγκούτας δεν είναι μόνο μία μέρα εορτασμού, αλλά και μία στιγμή ενότητας, πνευματικότητας και ανανέωσης που κρατά ζωντανή την αιθιοπική κουλτούρα. Η πρωτοχρονιά για τους Αβοριγίνες της Αυστραλίας δεν συνδέεται με μία συγκεκριμένη ημερομηνία όπως στις δυτικές παραδόσεις. Αντίθετα, είναι βαθιά συνδεδεμένη με τις φυσικές αλλαγές του περιβάλλοντος, τις εποχές και τα πολιτιστικά έθιμα κάθε κοινότητας. Οι Αβοριγίνες, ως πρώτοι κάτοικοι της Αυστραλίας, ακολουθούν έναν κύκλο ζωής και χρόνου που βασίζεται στις παρατηρήσεις της φύσης, όπως η άνθηση συγκεκριμένων φυτών, η κίνηση των αστεριών ή η επιστροφή των ζώων. Σε πολλές περιπτώσεις, ο εορτασμός του νέου έτους συνδέεται με τελετές ανανέωσης και αφηγήσεις ιστοριών από το Dreamtime, την πνευματική τους κοσμογονία. Αυτές οι τελετές περιλαμβάνουν τραγούδια, χορούς και τελετουργικά που τιμούν τους προγόνους και ανανεώνουν τη σύνδεση με τη γη, η οποία αποτελεί κεντρικό στοιχείο της αβοριγινής κοσμοθεωρίας. Η πρωτοχρονιά για τους Αβοριγίνες είναι μια στιγμή ενότητας, ευγνωμοσύνης και ανανέωσης του δεσμού τους με το παρελθόν, το παρόν αλλά και το μέλλον. Η βιετναμέζικη πρωτοχρονιά, θα προσπαθήσω να το πω, γνωστή ως Tet Nguyen Dan ή απλά Tet, αυτό θα κρατήσουμε από εδώ και πέρα, είναι η πιο σημαντική γιορτή στο Βιετνάμ. Συμπίπτει με το σεληνιακό κινεζικό έτος και γιορτάζεται συνήθως τον Ιανουάριο ή τον Φεβρουάριο. Είναι μια περίοδος που σηματοδοτεί την αρχή της Άνοιξης και συνδυάζει παραδόσεις, οικογενειακές αξίες και πνευματικότητα. Κατά τη διάρκεια του ΤΕΤ, οι οικογένειες καθαρίζουν τα σπίτια τους για να διώξουν τα κακά πνεύματα και να καλωσορίσουν την καλή τύχη. Σημαντικό μέρος της γιορτής είναι η προετοιμασία των παραδοσιακών φαγητών, όπως το Bach Chang, που είναι τετράγωνο ρύζι με γέμιση και συμβολίζει την ενότητα της οικογένειας. Οι άνθρωποι φορούν παραδοσιακά ρούχα, επισκέπτονται τους ναούς για να προσευχηθούν και ανταλλάσσουν κόκκινους φακέλους με χρήματα για ευημερία. Επίσης, τιμούν τους προγόνους τους με προσφορές στους οικογενειακούς βωμούς. Το ΤΕΤ είναι γεμάτο χαρά, πολύχρωμες διακοσμήσεις και παραδοσιακούς χορούς όπως ο χορός του Δράκου. Είναι μια γιορτή ανανέωσης, αγάπης και ενότητας που αντικατοπτρίζει την πλούσια κουλτούρα και την πνευματικότητα του Βιετνάμ. Η πρωτοχρονιά στο Νεπάλ γιορτάζεται τον Απρίλιο και σηματοδοτεί την αρχή του νέου έτους σύμφωνα με το παραδοσιακό νεπαλέζικο ημερολόγιο Bikram Sambat, που είναι ηλιακό και η μέτρησή του ξεκίνησε το 57 π.Χ. Οι εορτασμοί της πρωτοχρονιάς διαφέρουν ανάλογα με την περιοχή και την κουλτούρα των πολλών εθνοτικών ομάδων του Νεπάλ. Στην κοιλάδα της Κατμαντού, η πρωτοχρονιά συνοδεύεται από φεστιβάλ όπως το Biscuit Jarta, που περιλαμβάνει παραδοσιακούς χορούς, παρελάσεις και τη μεταφορά ιερών αρμάτων στους δρόμους. Οι άνθρωποι καθαρίζουν τα σπίτια τους, επισκέπτονται ναούς για να προσευχηθούν και ζητούν ευλογίες για καλή τύχη και ευημερία. Συνεχίζουν να διοργανώνουν οικογενειακές συγκεντρώσεις, να απολαμβάνουν τοπικά φαγητά και να ανταλλάσσουν ευχές. Για τις αυτόχθονες κοινότητες, όπως η Σέρπα και η Ταμάνγκ, η πρωτοχρονιά μπορεί να εορτάζεται διαφορετικά, με βάση τα δικά τους ημερολόγια αλλά και τις παραδόσεις τους. Παρ' όλα αυτά, η πρωτοχρονιά στο Νεπάλ είναι μια περίοδος ανανέωσης, ελπίδας και εορτασμού της πλούσιας πολιτιστικής ποικιλομορφίας της χώρας. Φίλες και φίλοι, δεν ξέρω αν παρατηρήσατε, αλλά το έτος έχει 12 μήνες και στον πλανήτη γιορτάζονται 12 πρωτοχρονιές.
Αν κοιτάξουμε γύρω μας, υπάρχουν αριθμοί που επαναλαμβάνονται και αφορούν συγκεκριμένες τάσεις και καταστάσεις της ανθρώπινης ζωής. Και όταν μπορέσουμε να αποκωδικοποιήσουμε τη σημασία τους, ίσως τότε να λύσουμε και το μυστήριο για την προέλευση της ζωής μας. Ελπίζω να βρήκατε πολύ ενδιαφέρον και ενημερωτικό, αλλά και ευχάριστο αυτό το βίντεο και να κατάφερα να σας ταξιδέψω και σε άλλους πολιτισμούς και συνήθειες που όλα αυτά μαζί, μέσα από τη διαφορετικότητά τους, συνθέτουν την ομορφιά, την ανάγκη και τη φαντασία των ανθρώπων σε όλο τον πλανήτη. Μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά. Like, εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις από τα βίντεο που ανεβάζουμε κάθε εβδομάδα, να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας και φυσικά να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί είναι ό,τι πολυτιμότερο έχετε. Αφήστε μου τα σχόλιά σας, με ενδιαφέρουν πολύ, είναι ο μόνος τρόπος που έχω για να επικοινωνώ μαζί σας. Γεια και χαρά και οπωσδήποτε χαρούμενο και ευτυχισμένο το νέο έτος!